Γεια σας, είμαι ο Αναστάσιος Τηλιανός Μπουχούτσος Άρπατ, αθλίατρος, φυσιοθεραπευτής, διοθεραπευτής, ψυχοτρονικός, κανόνα ρέικι και επιστοποιημένος στη ραδιαισθησία. Στη σημερινή εκπομπή θα σας μιλήσω για τη διαφορά που έχει ο μυστικισμός από τον υλισμό. Πριν μπούμε στο θέμα μας, να σας υπενθυμίσω να μπαίνετε στη σελίδα του Μεταφυσικού dealosdimensiongroup.com. Επαναλαμβάνω, dealosdimensiongroup.com. Οι πρόσφατες έρευνες στα αιθερικά πεδία του μυστικισμού, της μεταφυσικής και της υπερβατικής ανθρωπολογίας έχουν αποδείξει πέραν αμφιβολίας την ύπαρξη μεγάλου αριθμού φαινομενικά μυστηριωδών και απόκρυφων γεγονότων, των οποίων τα αίτια δεν μπορούν να εξηγηθούν από μια επιστήμη, της οποίας τα μέσα έρευνας είναι περιορισμένα από τις ατελείς 5 αισθήσεις μας. Αόρατα πράγματα του συγκεκριμένου οπτικού φάσματος δεν μπορούν να γίνουν αντιληπτά και δεν μπορεί να συλλάβει ο νους σε ένα τέτοιο επίπεδο. Δεν μπορεί κάποιος να δει αόρατα πράγματα, ούτε μπορεί να κατανοήσει αυτό που δεν αντιλαμβάνεται απτός, όπως ο κοσμικός εθέρας, η δύναμη που παράγει το φως του ήλιου, η ζωτική δύναμη των φυτών, η σκέψη, η μνήμη, η φαντασία, η βούληση. Οι ψυχολογικές επιρροές που επηρεάζουν την κατάσταση του νου ή μπορούν να προκαλέσουν ξαφνική αλλαγή αίσθησης είναι γεγονός και υφίστανται παρά την ανικανότητα των δασκάλων, της ανατομίας ή της χημείας να τα εξηγήσουν. Εάν ένας λογικός άνθρωπος λέει ότι τέτοια πράγματα δεν υπάρχουν, εννοεί ότι δεν υπάρχουν αναφορικώς με αυτά που ξέρει, με την γνώση του, διότι για να αρνηθεί την πιθανότητα της οποιαδήποτε ύπαρξης, της οποίας δεν γνωρίζει τίποτα, θα σήμαινε ότι εμείς φανταζόμαστε ότι έχουμε στην κατοχή μας όλη τη γνώση που υπάρχει στον κόσμο και πιστεύουμε ότι τίποτα δεν θα μπορούσε να υπάρξει το οποίο δεν γνωρίζουμε. Ένα άτομο που αμφισβητεί την ύπαρξη για οτιδήποτε υπάρχει πέραν από τον ορίζοντα της αντιλήψεώς του, επειδή δεν μπορεί να εναρμονιστεί με τις αποδεκτές απόψεις του, είναι τόσο πιστό όσο ο ίδιος που πιστεύει τα πάντα χωρίς διακρίσεις. Κανένα από αυτά τα άτομα δεν είναι ελεύθερο, αλλά σκλάβος στις απόψεις που έχει δεχθεί από τους άλλους ή που μπορεί να έχει σχηματίσει κατά τη διάρκεια της εκπαιδεύσεώς του και από τις ιδιαίτερες εμπειρίες στην αισθητήρια επαφή του με τον κόσμο. Εάν τα πρόσωπα αυτά συναντηθούν τυχαία, είναι έτοιμα να δεχθούν οποιαδήποτε απίθανη θεωρία που μπορεί να τους προταθεί σε σχέση με αυτά τα γεγονότα. Πολλές φορές απορρίπτουν μια αξιόπιστη μαρτυρία και συχνά αμφισβητούν ακόμη και τις δικές τους αισθήσεις. Είναι συχνά πρόθυμοι να παραδεχθούν τις πιο παράλογες θεωρίες παρά να χρησιμοποιήσουν την κοινή λογική τους. Αντίθετα, φαίνεται ότι τώρα, όπως και την εποχή του Μεγάλου Παράκελσου, οι τρεις αντίθετες χάρες της δογματικής επιστήμης, αυτοκατανόηση, ευπιστία και σκεπτικισμός, συνεχίζουν να συμβαδίζουν και ότι οι αγαπημένοι τόποι διαμονής τους είναι τα αμφιθέατρα και οι χώροι της κλασικής μαθητείας. Είναι δύσκολο για το φως της αληθείας να διεισδύσει σε ένα μυαλό γεμάτο από απόψεις, στις οποίες προσκολάται επιμελώς και μόνο εκείνοι που δέχονται τις απόψεις των άλλων, όχι ως οδηγοί τους, αλλά μόνο ως βοηθοί τους, είναι σε θέση να ανοίξουν τα φτερά της δικής τους απεριόριστης ευφυΐας. Η σύγχρονη εποχή μας δεν είναι χωρίς τέτοια μυαλά. Ο κόσμος κινείται σε σπήρες και οι μεγαλύτεροι σύγχρονοι φιλόσοφοι πλησιάζουν σε μια θέση στην πνευματική τους τροχιά, όπου έρχονται και πάλι σε συνεννόηση με μυαλά όπως ο Πυθαγόρας, ο Πλάτωνας. Μόνο ένας αδαής μαθητής πιστεύει ότι ξέρει πολύ περισσότερα από τον Σωκράτη και τον Αριστοτέλη, επειδή μπορεί να έχει μάθει μερικές σύγχρονες απόψεις σχετικά με μερικά επιφανειακά πράγματα ή με τις σύγχρονες εφευρέσεις
με τις οποίες οι παλιοί φιλόσοφοι ίσως δεν γνώριζαν. Εάν οι σύγχρονοι επιστήμονες ξέρουν περισσότερα για τις λεπτομέρειες της ανατομίας του φυσικού σώματος από τους αρχαίους, οι αρχαίοι ήξεραν περισσότερα για τα χαρακτηριστικά και τη συγκρότηση αυτής της δυνάμεως που οργανώνει το φυσικό σώμα. Η σύγχρονη επιστήμη μπορεί να είναι επιτυχή στην παραγωγή εξωτερικών εμφανίσεων ή εκδηλώσεων, τις οποίες οι αρχαίοι δεν γνώριζαν. Οι αρχαίοι επιστήμονες θα μπορούσαν όμως να εξαλείψουν τις εσωτερικές αιτίες των οποίων η σύγχρονη επιστήμη δεν γνωρίζει τίποτα και οφείλει να μάθει αν επιθυμεί να εξελιχθεί περισσότερο. Δεν υπάρχει ηρεμία στην εξέλιξη του κόσμου. Υπάρχει μόνο εξέλιξη και οπισθοδρόμηση, άνοδος ή πτώση. Αν χτυπήσουμε την πόρτα στη σφαίρα του αοράτου και δεν τολμούμε να εισέλθουμε στο ναό, όπου υπάρχει το μυστηριώδες εργαστήριο της φύσεως, θα βυθιστούμε ακόμη περισσότερο στο φως της ψευδαισθήσεως και θα χάσουμε ακόμα περισσότερες από τις ικανότητες που είναι απαραίτητες για να αντιληφθούμε τα πράγματα της ψυχής. Ένα μέλος που δεν χρησιμοποίησε σωστά την ενέργειά του, μια σχολή που δεν εργάστηκε σωστά την ενέργεια, αυτή χάνεται. Εάν συνεχώς η προσοχή μας εγκλωβίζεται από τις ψευδαισθήσεις της λογικής, θα χάσετε την ικανότητα να αντιληφθείτε αυτό που είναι υπερφυσικό. Όσο περισσότερο κοιτάζουμε την επιφάνεια, τόσο λιγότερο θα γνωρίζουμε τον πυρήνα. Όσο λιγότερο βυθιζόμαστε στην ύλη, τόσο περισσότερο θα απομακρυνόμαστε από το πνεύμα. Όμως, ευτυχώς για την ανθρωπότητα, κάθε κακό φέρει τη δική του ίαση. Κάθε δράση ακολουθείται από μία αντίδραση και η εξέλιξη του κόσμου μοιάζει με τις κινήσεις ενός εκκρεμούς που ταλαντεύεται από τη μία πλευρά στην άλλη, ενώ ταυτόχρονα ο χρόνος κινείται προς τα εμπρός. Οι εποχές του φανατισμού ακολουθήθηκαν από περιόδους σκέψεως και μακάρι να προχωρήσουν σε εποχές σκεπτικισμού. Αιώνες επιστημονικής ή θρησκευτικής άγνοιας, μυσαλλοδοξίας και δυσιδαιμονίας οδηγούν σε επαναστάσεις σκέψεις που μπορούν πάλι να τερματίσουν στον αθεϊσμό και το έγκλημα. Ευτυχώς κάθε κίνηση του εκκρεμούς θέτει την ανθρωπότητα ένα βήμα υψηλότερο στη σκάλα της εξελίξεως. Όταν φτάσει στο σημείο της βαρύτητος θα σταματήσει, εκτός και αν οθηθεί από ένα ή το άλλο άκρο της. Φαίνεται ότι η εποχή μας πλησιάζει ξανά προς το ουδέτερο σημείο. Ο τυφλός ηλισμός έχει εξαντλήσει τις δυνάμεις του. Μπορεί να έχει πολλούς προνομιούχους οπαδούς, αλλά πολύ λίγοι το πιστεύουν στην καρδιά τους. Αν υπήρχαν άνθρωποι που πραγματικά πίστευαν σε αυτό και ακολουθούσαν τις διδασκαλίες του ηλισμού με τις τελευταίες λογικές συνέπειές του, θα έδιναν οπωσδήποτε τέλος στις μέρες τους στη φυλακή ή θα οδηγούνταν σε αυτοκτονία. Αλλά η μεγαλύτερη πλειοψηφία των υποστηρικτών του ηλισμού, όπως οι φανατικοί της παλιάς θεολογίας, αισθάνονται και σκέπτονται διαφορετικά από αυτό που λένε. Ασχολούνται με τις θεωρίες τους σε άλλους, αλλά δεν επιθυμούν να τις χρησιμοποιήσουν οι ίδιοι. Η αμφιβολία, ο μεγάλος εχθρός της αληθινής πίστεως, είναι επίσης ο εχθρός της δογματικής άγνοιας. Καταστρέφει όλη την αυτοπεποίθηση και επομένως εμποδίζει όχι μόνο τη δύναμη να κάνει καλό σε εκείνους που είναι καλοί, αλλά αποδυναμώνει το δηλητήριο εκείνων που κάνουν το κακό. Τα μάτια ενός κόσμου που βγήκε από μια νύχτα φανατισμού στο φως της ημέρας ήταν εκθαμβωμένα και τυφλά και λίγο από τη μάτι λάμψη ενός σωρού από περιτώματα και σπασμένα δοχεία που είχαν συλλεχθεί από τους υποστηρικτές της επιστήμης και της ύλης. Ο κόσμος ανένυψε από την επίδραση της λάμψεως και συνειδητοποίησε την άνευ αξίας υπόσταση, επιδιώκει και πάλι για το λιγότερο εκθαμβωτικό αλλά ανεκτήμητο φως της αλήθειας. Οι θησαυροί που έχουν ταφεί εδώ και καιρό και έχουν κρυφεί μακριά από την οπτική γωνία εκείνων που δεν ήταν σε θέση να συνειδητοποιήσουν ούτε να εκτιμήσουν την αξία τους,
έχουν τώρα φτάσει στο φως. Μαργαριτάρια της αρχαίας σοφίας προέρχονται από την Ανατολή. Στην τριβάνια της γνώσης που έχει κλείσει για αιώνες, είναι και πάλι ανοιχτά και μια πλημμύρα φωτός πέφτει πάνω σε πράγματα που φαίνονται αδύνατα, μυστηριώδη και απόκρυφα. Ανοίγει ένας νέος κόσμος μπροστά μας. Όσο περισσότερο αρχίζουμε να κατανοούμε την γλώσσα των γνώστων, τόσο περισσότερο μεγαλώνει ο σεβασμός μας για τη σοφία τους. Όσο περισσότερο μπορούμε να κατανοήσουμε τις ιδέες τους, τόσο περισσότερο μεγαλώνει η αντίληψή μας για τον άνθρωπο. Η ανατομία, η φυσιολογία προσφέρουν στην σύγχρονη επιστήμη κάτι το μεγαλειώδες. Η σύγχρονη επιστήμη επιχειρεί να αποδείξει ότι ο άνθρωπος είναι ζώο. Οι διδασκαλίες των γνώστων δείχνουν ότι μπορεί να ενέχει το θείο. Η σύγχρονη επιστήμη τον επενδύει με τη δύναμη να αυξήσει το βάρος του. Η αρχαία επιστήμη τον επενδύει με τη δύναμη να ελέγχει το πεπρωμένο του κόσμου. Η σύγχρονη επιστήμη του επιτρέπει να ζήσει για πολύ περιορισμένο αριθμό ετών. Η αρχαία επιστήμη του διδάσκει ότι πάντα υπήρχε και ποτέ δεν θα πάψει να υπάρχει εάν επιθυμεί να ζήσει. Η σύγχρονη επιστήμη ασχολείται με το όργανο που ο πραγματικός άνθρωπος χρησιμοποιεί για όσο καιρό και όσο συχνά έρχεται σε σχέση με τον κόσμο των φαινομένων. Οι γνώστες μας δείχνουν την αληθινή φύση του βασικού ανθρώπου, στον οποίο μια γήινη ύπαρξη δεν είναι τίποτα περισσότερο από ένα από τα πολλά περιστατικά της αιώνιας καριέρας του. Υπάρχει ένα αόρατο σύμπαν εντός του ορατού, ένας κόσμος αιτιών μέσα στον κόσμο των αποτελεσμάτων. Υπάρχει μια δύναμη μέσα στην ύλη και οι δύο είναι ένα και εξαρτώνται από ένα τρίτο, την μυστηριώδη αιτία της υπάρξεώς τους. Υπάρχει ένας κόσμος ψυχής μέσα σε έναν κόσμο της ύλης και οι δύο είναι ένα και προκαλούνται από τον κόσμο του πνεύματος. Και σε αυτούς τους κόσμους υπάρχουν άλλοι κόσμοι, ορατοί και αόρατοι. Μερικοί είναι γνωστοί στη σύγχρονη επιστήμη, τον άλλον δεν γνωρίζει καν την ύπαρξη, γιατί όπως οι υλικοί κόσμοι των πλανητών και των αστεριών, οι κόσμοι των ζωντανών και των αψυχωνόντων από τον άνθρωπο, τον άρχοντα της δημιουργίας, μέχρι το μικροσκοπικό κόσμο με τους αμέτρητους κατοίκους του, μπορούν να δουν μόνο εκείνοι που διαθέτουν στην κατοχή τους δυνάμεις που είναι απαραίτητες για την αντίληψή τους. Ο κόσμος της ψυχής και οι σφαίρες του πνεύματος μπορεί να είναι γνωστές μόνο σε όποιον οι εσωτερικές αισθήσεις του ξυπνούν. Είναι πολύ φυσικό οι άνθρωποι που δεν έχουν αναπτύξει τη δύναμη της πνευματικής αντίληψης να μην πιστεύουν στην ύπαρξή της, διότι για αυτούς η ικανότητα αυτή απλά δεν υπάρχει. Επομένως, ο φαινομενικά λογικός άνθρωπος κρατά κλειστά τα μάτια του και ζητά να αποδείξει την ύπαρξη αυτού που δεν μπορεί να δει. Ενώ αυτός που είναι σε θέση να δει με το μάτι της ψυχής ή του πνεύματος δεν απαιτεί άλλη απόδειξη ότι τα πράγματα που βλέπει υπάρχουν και δικαίως έχει το δικαίωμα να μιλήσει έγκυρα για την εμπειρία του σε αυτό και σε ό,τι είναι αόρατο για την πλειοψηφία, ακριβώς όπως ένας άνθρωπος ο οποίος έχει επιστρέψει από μια χώρα που δεν είχε προηγουμένως εξερευνηθεί, να έχει το δικαίωμα να μιλήσει έγκυρα για τα πράγματα που είδε και να περιγράψει τις εμπειρίες του. Καθ' αυτόν τον τρόπο κάθε ακροατής έχει το δικαίωμα να αποδεχθεί αυτό που του φαίνεται εύλογο και να απορρίψει ότι υπερβαίνει την ικανότητά του να κατανοήσει. Αλλά να αρνηθεί κανείς τη δύναμη της πνευματικής αντιλήψεως επειδή δεν το κατέχει ο ίδιος είναι τόσο ανόητο και αλαζονικό όπως ένας τυφλός αρνείται την ικανότητα των άλλων ότι βλέπουν. Και όμως αυτή η αρχαία επιστήμη, την οποία οι σύγχρονοι αγνοούν, είναι ίσως τόσο παλιά όσο η ανθρωπότητα. Ήταν γνωστό στους αρχαίους προφήτες, στους αρχάτς και στους ρίστους της Ανατολής, τους μοιημένους βραχμάνους, τους Αιγύπτιους και τους Έλληνες. Τα θεμελιώδη δόγματά της βρίσκονται στη
σμαγδάρινη πλάκα, στις Βέδες, στα μάρμαρα, στη σφινοειδή γραφή, στα ιερογλυφικά, στους παπύρους, στις γραφές. Σε αυτή τη γνώση στηρίζονται τα θεμέλια των θρησκειών του κόσμου. Δημιούργησαν την ουσία των μυστικών που αποκαλύφθησαν μόνο στους αρχαίους, στον εσωτερικό ναό, όπου διδάχθησαν τα αρχαία μυστήρια και των οποίων η αποκάλυψη σε αυτούς που δεν είχαν μοιηθεί απαγορευόταν κάτω από την ποινή των βασανιστήριων, ίσως και του θανάτου. Ήταν τα μυστικά που ήταν γνωστά στους αρχαίους σοφούς και στους γνωστικούς, στους ροδόσταυρους του Μεσαίωνα και σε μια μερική κατανόηση αληθιών τους, όπου στηρίζεται και το σύστημα του σύγχρονου ελευθεροτεκτονισμού. Αλλά είναι μεγάλο λάθος να υποθέσουμε ότι τα μυστικά των αλχημιστών μπορούν όλοι να τα επικοινωνούν με λόγια ή σημεία ή να εξηγούνται σε οποιονδήποτε μπορεί να τους τα εμπιστευτεί. Η απόδοση μιας εξήγησης απαιτεί την ικανότητα κατανόησης εκ μέρους του παραλήπτου και όπου αυτή η εξουσία απουσιάζει, όλες οι εξηγήσεις, όσο και σαφείς, θα είναι μάταιες. Δεν θα ήταν χρήσιμο να εξηγήσουμε φύση ενός φοίνικα σε έναν Εσκιμό που ζούσε ανάμεσα σε παγόβουνα. Δεν είδε ποτέ ένα τέτοιο φυτό ή να περιγράψουμε την κατασκευή μιας δυναμομηχανής σε έναν Αυστραλιανό γηγενή. Ένας άνθρωπος που αγνοεί παντελώς κάθε πνευματική κατανόηση, όσο και αν αναπτυχθεί η πνευματικότητά του, θα είναι στην ίδια κατάσταση όσον αφορά την κατανόηση των πνευματικών διδαχών, όπως ο άγριος σε σχέση με αυτό που ανήκει στον σύγχρονο πολιτισμό. Στο βασικό, στο πνευματικό, αλλά και στο αισθητικό βασίλειο, η αντίληψη είναι πρώτα και μετά έρχεται η κατανόηση. Τα μεγαλύτερα μυστήρια είναι μέσα στον εαυτό μας. Εκείνος που ξέρει καλά γνωρίζει τον Θεό και όλα τα μυστήρια της φύσεώς Του. Τα δόγματα που προκύπτουν μόνο από την αληθινή σκέψη δεν πρέπει να συγχέονται με την κερδοσκοπική φιλοσοφία. Αυτά τα δόγματα διδάχθησαν από τα παιδιά του φωτός, που είχαν την εξουσία να δουν. Αυτοί οι άνθρωποι ήταν οι μεγαλύτεροι θρησκευτικοί μεταρρυθμιστές όλων των αιώνων, από τον Σέραπη, τον Ζωροάστρη μέχρι τον Ιακώβ Μποέμε και τον Εκατσαχάουσεν. Οι διδασκαλίες τους επαληθεύτηκαν από τον καθένα, του οποίου η καθαρότητα του νου και η δύναμη του πνεύματος του επέτρεψε να δει και να τις κατανοήσει. Ορισμένα από τα δόγματά τους αναφέρονται στην ηθική και με καθαρά επιστημονικό χαρακτήρα. Έτσι και οι δύο πτυχές της διδασκαλίας τους είναι συχνά συνδεδεμένες μεταξύ τους, επειδή η ομορφιά, το κάλος, δεν μπορεί να διαχωριστεί από την αλήθεια. Και οι δύο διαμορφώνουν τον άνθρωπο, όχι μόνο γνώστη, αλλά φωτισμένο από τη σοφία. Μεταξύ εκείνων που έχουν διδάξει την ηθική πλευρά της μυστικής διδασκαλίας, δεν υπάρχουν μεγαλύτερες μορφές από τον Μαχουραμπή, τον Βούδα, τον Αριστοτέλη, τον Πλάτωνα και τον Ιησού από τη Ναζαρέτ. Από όσους έχουν διδάξει την επιστημονική του διάσταση, δεν υπήρχαν βαθύτεροι από τον Ερμή του Τρισμέγιστο, τον Ασόκα, τον Σανκαρατσάρια, Πυθαγόρα και τον Παράκελσο. Έλαβαν τις γνώσεις τους όχι μόνο για να ακολουθήσουν τις καθορισμένες μεθόδους εκμάθησης ή για να δεχθούν τις απόψεις των αναγνωρισμένων αρχών της εποχής τους, αλλά μελέτησαν τη φύση με το δικό της φως και φωτίστηκαν από το φως της Θείας Φύσεως. Έγιναν φως οι ίδιοι, οι ακτίνες των οποίων φωτίζουν τον κόσμο του νου. Ήθε το φως να ρέει πάντα μέσα σας. Γεια σας.